Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να παίξετε έκτες στον δρόμο Χιτζάζ και συγκεκριμένα στον δρόμο Ντο Χιτζάζ. Ξεκινάμε από την νότα μη στο 7ο τάστο της δεύτερης χορδής βάζοντας πρώτο δάχτυλο και παίζουμε την νότα ντο στην πρώτη χορδή στο 10ο τάστο με το τέταρτο δάχτυλο. Η δαχτυλοθεσία είναι αυτή η συγκεκριμένη. Πρώτο τέταρτο σε όλο τον δρόμο. Μη, ντο, φα, ρε ύφεση, σολ με μη φυσικό, λα ύφεση φα, σι ύφεση σολ, ντο με λα ύφεση, ρε ύφεση με σι ύφεση και εδώ έχουμε μη με ντο για να κλείσει η οκτάβα. Και επιστρέφουμε έχοντας το σι ύφεση όπως το είχαμε και πριν με την νότα ρε ύφεση, άρα ρε ύφεση σι ύφεση και ντο λα ύφεση, σολ με το σι ύφεση, σι ύφεση με σολ δηλαδή για να βγει η έκτη, λα ύφεση με φα, εδώ έχουμε σολ με μη, φυσικό μη και πάμε φα με ρε ύφεση, μετά έχουμε την νότα μη με το ντο. Άρα έχουμε έτσι λοιπόν πρέπει να ακούγονται οι έκτες στον δρόμο Χιτζάζ. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!